Καλημέρα! Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι η Χριστίνα και αυτό εδώ θα είναι το κανάλι μου στο YouTube. Λοιπόν, θα είναι συγκεκριμένα το πρώτο βίντεο. Νομίζω δεν χρειάζεται intro και τα σχετικά. Είμαστε όλοι λίγο πολύ συνηθισμένοι στα βίντεο στο YouTube. Οπότε σίγουρα θα γνωριστούμε στη συνέχεια. Πάμε θάλασσα! Λοιπόν, λέμε να πάμε καβουρότρυπες. Βέβαια έχουμε κάνει μια μεγάλη χαζομάρα. Ξυπνήσαμε αργά. Η ώρα είναι 12 και 20, που σημαίνει ότι θα μας πιάσει και τρομερή κάψα και λόγω μετακόμισης που έχουμε χάσει όλα μας τα πράγματα. Έχουμε ένα μαγιό δηλαδή ίσα ίσα και είναι πολύ περίεργη η κατάσταση. Οπότε θα πάμε μάλλον λίγο στα τζάμπο να πάρουμε 5-10 πράγματα και κανένα Lidl. Θα πάμε και Lidl. Καφεδάκια τσεκ. Παλεύετε. Πολύ σημαντικό. Έχουμε πάει τζάμπο, έχουμε πάει σούπερ μάρκετ, έχουμε πάρει κάποια ψηλοπράγματα και από καβουρότρυπες, επειδή έχει πάει 2,5 ώρα τελικά δεν θα πάμε. Θα πάμε όμως στο δεύτερο πόδι, θα αράξουμε εκεί πέρα σε καμιά παραλία και αυτά. Εν τω μεταξύ, ασχέτως που είμαστε και κοντά στη Χαλκιδική, δεν μπορούμε να πηγαίνουμε κάποιες και λίγο να το ευχαριστιόμαστε, γιατί γίνεται ο χαμός, ειδικά τέτοιες καλοκαιρινές περιόδους που έχει και τους τουρίστες, γίνεται ο κακός ο χαμός, πραγματικά. Γενικά η καλύτερη περίοδος είναι ο χειμώνας. Ναι. Μήπως πρέπει να βάλω GPS? Γιατί ρε, πάμε ευθεία ρε. Είναι άδειος ο δρόμος, οπότε πηγαίνουμε πολύ πιο άνετα. Βέβαια είναι και 2,5 ώρα, πολύ λάθος ώρα για να πάμε παραλία, αλλά εντάξει. Είναι το πρώτο μπάνιο, αυτό δεν το είπα, είναι το πρώτο μπάνιο που κάνουμε για φέτος. Λοιπόν, με τα κόπου και βασάνων τα καταφέραμε, αλλά δεν πήγαμε στην παραλία που ήταν να πάμε στην αρχή. Είμαστε στην Ποτίδια, η οποία είναι καταπληκτικά. Έχει πάρα πολύ ωραίο νερό, δείτε. Δείτε παιδιά τι ωραία που είναι, πραγματικά. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Μεταξύ το νερό, παρόλο που φυσάει, δεν έχει κύμα. Είναι ήρεμο. Είναι ήρεμο, είναι πάρα πολύ ήρεμο. Από τα τζάμπο, το τραπεζάκι αυτό. Πήρα αυτές εδώ τις παντόφλες. Ναι, δείτε εδώ έχει και κοχύλια πάνω, τρελαίνομαι. Έχω αυτό εδώ το αντιλιακό, το οποίο το έχω πάρει από τα Ντιμή στο εξωτερικό και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι τέλος πάντων για ευαίσθητες επιδερμίδες. Θα κάνω μια ανανέωση γιατί το έβαλα το πρωί και έχουν περάσει πόσες ώρες. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε βουτήξει. Η θάλασσα είναι πάρα πολύ ωραία. Έχω βγάλει εδώ να φάω ένα κομμάτι πίτσα που πήραμε από το σούπερ. Είμαι ποιος θα παίξει πρώτος. 2. Η τύχη μου. 4. Παίζει πρώτος. Πού ήσουνα? Εδώ, ήμουν εδώ. 1, 2, 3. Ανέβαινα, ανεβαίνεις τη σκάλα. Ανεβαίνω τη σκάλα για να έρθω Ναι, εδώ. μπράβο. 3. Ήρθα. Ωχ, κόλλησα πάνω σου. Κολιτσίδα γνωστή. Ναι ρε. Την κατεβαίνεις τη Όχι, σκάλα. δεν την κατεβαίνω. Πώς δεν την κατεβαίνεις ρε? Εδώ ήρθα ρε, πάω εδώ τώρα στο 15. Όχι ρε, μου έφυγε. Και εμένα. Μου έφυγε, το έχω και σε βίντεο. Και εμένα μου έφυγε. 1, 2, 3. Πάει, σε έφαγε το φίδι. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και ανεβαίνω εδώ. Πού ήσουνα, περίμενε εσύ, είσαι ανέβει 15 διαδρομές. Πού ήσουνα? Εδώ ήμουνα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και πώς ανεβαίνεις εδώ για να ανέβεις πριν να πας Κάτσε, στην αρχή της σκάλας? Όχι, εδώ ήμουν. Με κλέβεις τώρα που τραβάς. Περίμενε. Με κλέβεις. Περίμενε να σου Με πω. κλέβεις. Ανεβήκαμε εδώ μαζί και έριξα 1 και ήρθα εδώ. Και μετά έριξες εσύ το 2, 3 και ήρθες εδώ. Λοιπόν, έχουμε γυρίσει. Έχουμε κάνει μπάνιο. Στο ενδιάμεσο, καθώς γυρνούσαμε, μας άναψε θερμοκρασία το αμάξι. Τέλειο. Και περιμένουμε μία ώρα
επάνω στον δρόμο των Μουδανίων εκεί πέρα για να πέσει η θερμοκρασία. Είχε μάλλον μείνει από νερά, συμπληρώσαμε λίγα. Επειδή ο καιρός δεν είναι και πολύ στα καλά του, φυσάει πάρα πολύ, έχει πολύ αέρα, έχει γεμίσει σύννεφα, λέμε να μην πάμε στο πανηγύρι που πήγαμε χτες. Και κλείσαμε να πάμε σινεμά. Θα πάμε να δούμε το Αιμονή. Πάμε όμως πρώτα να ετοιμαστούμε τσακμπάμ, γιατί 9.30 έχουμε ταινία και είναι 8:40 και πρέπει σε 20 λεπτά να φύγω. Λοιπόν, λέω να κάνω κάτι στα μαλλιά μου, που με αυτό το κουτένιο τώρα εδώ δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Θα βάλω αυτό. Θα αφήσω να τα φέρω λίγο έτσι στο φυσικό του, το οποίο είναι φυσικά το σπαστό. Θα προχωρήσουμε στο skincare. Οπότε βάζω ένα τόνερ. Εντάξει, σίγουρα το έχει ανάγκη και η επιδερμίδα. Συνέχεια θα βάλω ένα σέρουμ που είναι ενυδατικό. Θα βάλω και ένα ρολόν κρέμα βασικά με ιαλουρονικό κάτω από τα μάτια, εδώ, σε αυτό το σημείο. Θα την ενυδατώσουμε. Θα βάλω και μια ενυδατική κρεμούλα. Τώρα τι θα κάνουμε. Δεν έχω καμία όρεξη να βαφτώ, οπότε θα βάλω αυτό εδώ το αντιλιακό, το οποίο είναι με χρώμα και εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ, να σας πω την αλήθεια, και σαν BB cream τύπου. Οπότε είναι πάρα πολύ ελαφρύ στο πρόσωπο, φυσικά επειδή είναι αντιλιακό, αλλά ταυτόχρονα προσφέρει έτσι και δίνει έτσι λίγο χρώμα στο πρόσωπο, από το να είναι τελείως μουντό. Οπότε θα βάλω λίγο. Στη συνέχεια θα προχωρήσω με ένα concealer, εδώ δηλαδή, εδώ και εδώ πέρα στις περιοχές που θέλω λίγο να δώσω λάμψη. Θα βάλω μία translucent powder που έβαλα το concealer. Παιδιά, βαριέμαι τώρα να ανοίξω την άλλη. Θα πάρω ένα μολύβι για τα φρύδια και θα πάω λίγο εδώ να γεμίσω τα κενά. Θα πάρω ένα προϊόν που είναι για gel τύπου. Για φρύδια, ξέρετε τώρα, για να μείνει στη θέση του. Βγάλω την πούδρα. Είναι στην ουσία bronzer και έχει μέσα και λίγο glitter, έτσι highlighter τύπου. Οπότε θα πάω εδώ στα πλάγια. Λίγο ρουζάκι. Τώρα παιδιά, τι να σας πω. Ελπίζω αυτή η ταινία η Αιμονή να είναι ωραία, γιατί την έχω δει παντού στο TikTok. Κυκλοφορεί δηλαδή πάρα πολύ. Και ελπίζω να είναι ωραία και να βλέπετε. Αλλιώς 10 η ώρα κιόλας, κοντά στις 10 που είναι η ταινία, μπορεί να πάσουμε και για ύπνο. Θα βάλω αυτό. Θα βάλω αυτό εδώ από την NYX. Μάσκαρα. Εντάξει, όταν είχα το Lash Lift, η κατάσταση ήταν εντελώς διαφορετική, πραγματικά. Αλλά τέλος πάντων, θέλω να ξανακάνω σίγουρα, απλά πρέπει να περάσει ένα χρονικό διάστημα. Λοιπόν, παιδιά, ό,τι είναι τώρα. Έτσι κι αλλιώς στα σκοτάδια θα είμαστε, δεν μας δει κανένας. Μια χαρά φαίνεται και το wet look, θα το αφήσω έτσι και το είναι. Δάχτυλιδάκι. Κολόνια. That's it, οπότε πάμε να δούμε την ταινία. Επίσης, μία από τις αγαπημένες μου κρέμες είναι αυτή εδώ. Δεν καταλαβαίνω πώς μυρίζει. Εγώ έχω αυτήν εδώ που είναι με μέλι, γιαούρτι και πρόπολη. Παιδιά, πραγματικά μυρίζει εξαιρετικά. Φεύγουμε! Τσαντικό. Και είμαι έτοιμη. Λοιπόν, το μαλλί έχει βγει λίγο αποτυχία, δηλαδή. Τζάμπαει ο αφρός. Μ' αρέσει αυτή εδώ πέρα η μπουκλίτσα όμως που κάνει, αλλά είναι η μοναδική μπουκλίτσα. Ωραία. Τι έχουμε εδώ? Popcorn. Διέτης, φυτική ίνα και Coca-Cola Zero, παρακαλώ. Πάμε. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε από την ταινία, παιδιά, μπορώ να πω ότι ήταν σοκαριστική. Όχι. Ήταν πολύ ωραία. Για τους λάτρες του jumpscare ειδικά. Είναι ό,τι καλύτερο πραγματικά. Δεν ξέρω.
ένα 8 όντως στα 10, όπως είπε και ο Σάκης, νομίζω το βάζω και εγώ. Αν δηλαδή είσαι λάτρης του jumpscare, αυτό είναι σοκαριστικό. Όλη την ώρα, παιδιά, ήμουν σε μια εγρήγορση και αγχωνόμουν full. Αλλά αν δεν είσαι λάτρης του jumpscare και γενικότερα του thriller, νομίζω ότι δεν θα σου αρέσει καθόλου. Αλλά ήταν πολύ ωραίο. Καλό ήταν, πολύ καλό. Κοίτα τι ωραίο που είναι έτσι ήρεμα. Μίλησέ μας για το γερμανικό σου outfit. Τι έχω και κάλτσα, είναι μπαλαρίνα. Λοιπόν, γυρίσαμε σπίτι. Το κραγιόν έχει μείνει άθικτο. Πάμε να ξεβαφτούμε. Να καθαρίσουμε λίγο το πρόσωπο και να κλείσουμε αυτό το σημερινό vlog. Είναι πάρα πολύ ωραία σήμερα, παρόλες τις αναποδιές που μπορεί να έτυχαν. Νομίζω ότι δεν καθορίζουν το πώς θα κλείσει μία μέρα, αλλά εμείς την καθορίζουμε. Θα καθαρίσω και το πρόσωπό μου με ένα τζέλ καθαρισμού. Έχοντας κάνει λοιπόν το πρώτο βίντεο μου στο YouTube και ελπίζω να σας άρεσε. Λοιπόν, θα βάλω και την κρέμα νυχτός μου. Και κάπου εδώ νομίζω ότι θα το κλείσουμε αυτό το βίντεο. Σημερινό λοιπόν vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Εγώ το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, μου άρεσε πάρα πολύ. Και σίγουρα θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!